Είμαι πολύ χαρούμενος που βρίσκομαι στην Τρίπολη για να προχωρήσουμε στη συγκροτητική διαδικασία της Επιτροπής Πρωτοβουλίας για τη Λαϊκή Ενότητα στην περιοχή. Μια προσπάθεια η οποία έχει στόχο να δώσει μια συνέχεια σε μια αγωνιστική κινητοποίηση του ελληνικού λαού. Μια κινητοποίηση ενάντια στα μνημόνια, με ένα όχι το οποίο εκφράστηκε διαδοχικές και αλλεπάλληλες φορές. Ένα όχι το οποίο όμως δυστυχώς από τις υπόλοιπες πολιτικές δυνάμεις δεν έχει γίνει σεβαστό. Εκτιμούμε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε την υποχρέωση να μπούμε μπροστά σε αυτή τη μάχη, να ανοίξουμε ένα δρόμο τον οποίο μέσα από το μετοπικό σχήμα της Λαϊκής Ενότητας, το οποίο συναπαρτίζουν συλλογικότητες και αγωνιστές από ένα πολύ μεγάλο εύρος της ελληνικής κοινωνίας, να ανοίξουμε κάποιους δρόμους προκειμένου όλος ο λαός με τα πιο ριζοσπαστικά του και τα πιο πληττόμενα τμήματά του, τους εργαζόμενους, την νεολαία στην πρωταγωνιστικό ρόλο, να μπορέσει να πάρει τις τύχες στα χέρια του και να ανακόψει αυτή την μνημονιακή λέλαπα η οποία έχει καταστρέψει τη χώρα και διαρκώς οδηγεί στην εξαθλίωση όλο ένα και περισσότερο τμήμα του πληθυσμού. Αυτός είναι ο βασικός στόχος της Λαϊκής Ενότητας. Θεωρούμε ότι παρά τις προσπάθειες που γίνονται από το εγχώριο κατεστημένο να δοθεί μια εικόνα περιθωριοποίησης της Λαϊκής Ενότητας, τα μηνύματα τα οποία παίρνουμε από όλη την Ελλάδα είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά και γι' αυτό πιστεύουμε ότι με πολύ σοβαρές πιθανότητες μπορούμε να διεκδικήσουμε ένα καλό εκλογικό ποσοστό, το οποίο δεν θα είναι τίποτα άλλο παρά μια βάση για να χτίσουμε πάνω σε αυτό μια συνέχεια προκειμένου να απαλλάξουμε τη χώρα και το λαό μας από τα μνημόνια και να ανοίξουμε νέους ελπιδοφόρους ορίζοντες και δρόμους. Σε επίπεδο νομού Αρκαδίας έχετε καταλήξει σε κάποια ονόματα που θα συγκροτήσουν το ψηφοδέλτιο της Λαϊκής Ενότητας? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχει το εξής ζήτημα. Μέχρι τώρα έχουμε μάθει σε έναν τρόπο λειτουργίας των υφιστάμενων κομμάτων, όπου κάποιος από τα πάνω έρχεται, φοράει έτοιμες υποψηφιότητες, έναν τρόπο λειτουργίας που καμία σχέση δεν έχει με τη δημοκρατία, έναν τρόπο λειτουργίας ο οποίος είναι αμιγώς αρχιδοκεντρικός. Εμείς θέλουμε όλοι όσοι συμμετέχουν, όσοι συναπαρτίζουν το μετοπικό σχήμα της Λαϊκής Ενότητας να έχουν λόγο στα πράγματα. Επομένως, ήδη από τη σημερινή διαδικασία συγκρότησης θα ανοίξει μια συζήτηση και τον πρώτο και θα έλεγα και τον τελευταίο λόγο για τη συγκρότηση των ψηφοδελτίων σε τοπικό επίπεδο θα το έχει η τοπική Επιτροπή Πρωτοβουλίας της Λαϊκής Ενότητας. Πόσο σας ανησυχεί το γεγονός ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει γίνει σε δύο κομμάτια και θα παίξει ιδιαίτερο ρόλο τόσο κομμουνιστικά όσο και τοπικά εδώ στην Αρκαδία, οι αντιπαραθέσεις μάλλον, είτε και σε πολιτικό επίπεδο είτε και σε προσωπικό, που θα υπάρξουν μεταξύ των στελεχών σας? Θα σας απαντήσω ως εξής. Σε αυτή την προεκλογική περίοδο δεν υπάρχει κάτι το οποίο να μας ανησυχεί. Είμαστε αισιόδοξοι, ακριβώς γιατί όπως σας είπα και πριν, εισπράττουμε ένα πολύ θετικό κλίμα. Για εμάς δεν πρόκειται για κάποιο είδους εμφύλια αντιπαράθεση με το ΣΥΡΙΖΑ. Για μας τα πράγματα είναι βαθύτατα πολιτικά. Έχουμε ένα πολύ ξεκάθαρο πολιτικό μέτωπο απέναντι σε συγκεκριμένες πολιτικές, μνημονιακές πολιτικές που είπα πριν και αν τα αποτελέσματα τα οποία παράγουν. Άρα, επομένως, με αμιγώς πολιτικούς όρους θα αντιπαρατεθούμε απέναντι σε όλα τα κόμματα τα οποία υποστηρίζουν την αντίθετη λογική, δηλαδή την μνημονιακή λογική. Και με αυτή την έννοια είμαστε πάρα πολύ αισιόδοξοι ότι μέσα από αυτή τη διαδικασία, επειδή ο λαός μας, το υπενθυμίζω ότι από τον Γενάρη και τις εκλογές εκείνες και στο δημοψήφισμα, αλλά νομίζω και στις 20 Σεπτέμβρη, έχει δείξει ότι εναντιώνεται στα μνημόνια, το ίδιο θα συμβεί και τώρα. Επομένως, όντας ίσως η μόνη δύναμη, η οποία αυτή τη στιγμή έχει μια πραγματική πρόταση απαλλαγής από τα μνημόνια, θεωρούμε ότι δεν υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να μας ανησυχήσει. Αντίθετα, από αυτό αντιλούμε και την αισιοδοξία μας. Πώς θα γίνει αυτή η απαλλαγή από τα μνημόνια, αφού το ίδιο προεκλογικό μήνυμα, στο πούμε έτσι,
έλεγε και ο ΣΥΡΙΖΑ στις εκλογές του Ιανουαρίου. Και όταν πήρε την εξουσία, είδαμε ότι τελικά όχι μόνο δεν κατήργησε τα μνημόνια, δεν τα άσκησε εν μία νυχτή, αντίθετα ψήφισε, όπως και ο ίδιος το όμολογε, ένα σκληρό μνημόνιο που όπως φαίνεται δεν θα μπορέσει να το αντέξει η ελληνική κοινωνία. Εσείς πώς μπορείτε λοιπόν, ποια είναι η δική σας πρόταση? Είναι η επιστροφή στη δραχμή, είναι η έξοδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Πώς θα μπορέσετε να ανταπεξέλθετε στις ευρωπαϊκές πιέσεις που όπως φάνηκε υπάρχουν και έτσι λένε και οι πρώην σύντροφοί σας? Καταρχήν, νομίζω ότι αποδείξαμε με έναν πολύ δύσκολο, σκληρό και επώδυνο τρόπο, αλλά το αποδείξαμε ότι όσοι σύντροφοι και συντρόφισσες έχουν αναφορά ή έχουν ενταχθεί στη λαϊκή ενότητα, όταν λέμε όχι, εννοούμε όχι. Και αυτό φάνηκε και με τη στάση την οποία κράτησαν οι βουλευτές της λαϊκής ενότητας, οι βουλευτές τότε με το ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι ψήφισαν όχι στα μνημόνια, ακριβώς γιατί πιστεύουν ότι δεν υπάρχει καμία μεγαλύτερη καταστροφή για τη χώρα και το λαό από τα ίδια τα μνημόνια. Άρα το πρώτο είναι ότι εμείς όταν λέμε όχι, εννοούμε όχι. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι αύριο ή μεθαύριο θα παρουσιαστεί και ολοκληρωμένη η βασικό προγραμματικό κείμενο της Λαϊκής Ενότητας, η προγραμματική διακήρυξη, η οποία μέσα στις επόμενες μέρες θα εξειδικευτεί και σε ό,τι αφορά συγκεκριμένους τομείς προεκλογικού προγράμματος. Για μας, στόχος της ακύρωσης των μνημονίων σημαίνει η αντικατάσταση αυτών των πολιτικών, τις οποίες σημαίνει το μνημόνιο, των ελεύθερων πολιτικών, με ένα άλλο πλέγμα πολιτικής. Ένα πλέγμα πολιτικής το οποίο θα λαμβάνει υπόψη ότι καμία χώρα ιστορικά, παγκοσμίως, δεν κατάφερε να φύγει από μια κρίση οικονομική χωρίς να έχει ισχυρή συμμετοχή του δημόσιου τομέα, χωρίς σοβαρές δημόσιες επενδύσεις. Σοβαρές δημόσιες επενδύσεις δεν μπορούν να υπάρξουν μέσα στο πλαίσιο των μνημονίων και της Ευρωζώνης. Σοβαρές δημόσιες επενδύσεις δεν μπορούν να υπάρξουν χωρίς ένα εθνικοποιημένο τραπεζικό σύστημα, το οποίο αντί για να λειτουργεί ως ένα σύστημα που απομυζεί τον πλούτο του ελληνικού λαού, να λειτουργεί μοιράζοντας το χρήμα προκειμένου αυτό να μπορεί να δημιουργήσει συνθήκες ανάπτυξης. Δεν μπορούμε να μπούμε σε μια λογική ανασυγκρότησης παραγωγικής και ανάταξης της ελληνικής οικονομίας εάν δεν προστατεύσουμε τα δικαιώματα των εργαζομένων, εάν δεν τονώσουμε το εισόδημά τους προκειμένου να αναταχθεί η ζήτηση, άρα να δημιουργήσουμε ένα συγκεκριμένο πλέγμα το οποίο θα ευνοεί το να ανοίξουν προοπτικές και κυκλοφορικοί δρόμοι. Υπ' αυτή την έννοια, εμείς έχουμε ένα προγραμματικό πλαίσιο με συγκεκριμένες πολιτικές, τις οποίες θεωρούμε άκρως απαραίτητες. Η εμπειρία πλέον, η συσσωρευμένη εμπειρία των 5 χρόνων, αλλά και του τελευταίου 7 μήνου πολύ περισσότερο, δείχνει ότι οι κυρίαρχοι κύκλοι εντός της Ευρωζώνης δεν είναι διατεθειμένοι να τις αποδεχτούν. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, και αυτό συγκροτεί και ένα διαφορετικό στοιχείο της Λαϊκής Ενότητας, του τοπικού σχήματος της Λαϊκής Ενότητας σε σχέση με άλλα κόμματα, είναι ότι για μας δεν υπάρχει κανένα φετίχ με το νόμισμα. Αντίθετα, θεωρούμε ότι εφόσον εμείς αναλάβουμε να εφαρμόσουμε ένα πρόγραμμα, είμαστε πολύ συγκεκριμένοι σε τι θέλουμε και αυτό πρέπει να εφαρμοστεί πάση θυσία, πρέπει να εφαρμοστεί, ακόμα και αν σημαίνει, που το πιθανότερο είναι ότι σημαίνει, έξοδο από την ζώνη του ευρώ. Μια έξοδος η οποία δεν είναι καθόλου καταστροφή όπως τρομοκρατικά προσπαθούν να πείσουν όλα τα κόμματα, εσχάτως και το κόμμα του ΣΥΡΙΖΑ. Αντίθετα, στην παρούσα φάση, χωρίς να είναι αυτός σκοπός, χωρίς να θεωρούμε ότι η δραχμή είναι η μαγική λύση για όλα τα προβλήματα, αλλά σε κάθε περίπτωση η εμπειρία δείχνει ότι η έξοδος από την Ευρωζώνη είναι μια αναγκαία συνθήκη προκειμένου να μπορέσει να εφαρμόσει στο σύνολο εκείνων των πολιτικών που θα προστατεύσουν τα πιο αδύναμα στρώματα, τα στρώματα τα οποία έχουν φύγει περισσότερο από το μνημόνιο και θα θέσουν σε κίνηση μια ολόκληρη διαδικασία προκειμένου η οικονομία να ανατάξει και προκειμένου να μπορέσουμε να φύγουμε από αυτή την κρίση και να ατενίσουμε το μέλλον με μεγαλύτερη αισιοδοξία. Ανάλογα βέβαια και με το ποσοστό που θα έχετε, αν σας ζητηθεί να συνεργαστείτε, δεν υπάρξει αυτοδύναμη κυβέρνηση, ποιοι θα είναι πιθανόν οι όροι που θα θέσετε? Θα είναι αυτό δηλαδή το να βγούμε από την Ευρωζώνη, το να καταργηθούν τα μνημόνια? Ποιοι θα είναι οι όροι που θα θέσετε μετεκλογικά? Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια ιδιότυπη κατάσταση.
παρόλο που φαινομενικά κατεβαίνουν πολλά κόμματα και μάλλον θα εκπροσωπηθούν και πολλά κόμματα στην επόμενη Βουλή, επί της ουσίας έχουμε 4 κόμματα τα οποία κατεβαίνουν με το ίδιο πρόγραμμα, το οποίο λέγεται μνημόνιο, με τα κόμματα τα οποία ήδη το έχουν ψηφίσει. Άρα είναι προφανές ότι με αυτά τα κόμματα, όταν εμείς είμαστε μια γνήσια επιμνημονιακή δύναμη, δεν μπορεί να υπάρχει κανένα περιθώριο συνεργασίας. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να περιμένουμε να δούμε τα αποτελέσματα των εκλογών. Μακάρι αυτόν τον πολύ γρήγορο τρόπο να διαμορφωθούν τέτοιοι συσχετισμοί όπου να ανακύπτουν για μας ζητήματα του να δούμε ποιες είναι αυτές οι αντιμνημονιακές δυνάμεις με τις οποίες θα μπορούμε να συνεργαστούμε. Σε κάθε περίπτωση, το κρίσιμο είναι να μην εγκλωβιστεί ο κόσμος σε μια λογική κυβερνησιμότητας. Η κυβερνησιμότητα και η υποτιθέμενη σταθερότητα, όταν συνεπάγεται εφαρμογή μνημονίων, κάθε άλλο παρά θετική εξέλιξη είναι. Το ακριβώς αντίθετο είναι. Υπ' αυτή την έννοια, είμαστε ένα κόμμα το οποίο έχει πρόταση για το πώς σκοπεύει, εφόσον φτάσει σε μια κυβερνητική θέση, πώς σκοπεύει να ασκήσει πολιτική. Σε κάθε περίπτωση, ακόμα κι αν οι συνθήκες δεν είναι τόσο όριμες για να γίνει κάτι τέτοιο τόσο γρήγορα, ψήφος στη λαϊκή ενότητα είναι μια εγγύηση ότι αυτό το πισωγύρισμα το οποίο έγινε μετά τις τελευταίες εξελίξεις να μπορέσει να ανατραπεί πάρα πολύ γρήγορα, να στηθεί μια γερή βάση πάνω στην οποία ο κόσμος θα μπορέσει να ξαναποκτήσει την προσδοκία ότι η γνώμη του, η άποψή του, η θέση του, το θέλω του για τέλος της μνημονιακής πολιτικής δεν θα είναι απλά ένα θέλω, αλλά θα είναι μια πραγματικότητα η οποία πολύ σύντομα θα εκπληρωθεί.